Λοιπόν, μάγκες, τι έμαθα. Μπήκε, λέει, το chapter 1 season 7 το Fortnite OG. Σαν OG που είμαι, πρέπει να το δοκιμάσω τώρα. Και επίσης δεν έχω παίξει καθόλου Fortnite OG, δεν έχω καμία ιδέα. Μόνο είχα δοκιμάσει όταν είχε βγει το season 1. Μόνο τότε είχα μπει λίγο να δω. Θέλω να δω πραγματικά πώς είναι το map και άμα θα είναι το ίδιο feeling όπως ήταν παλιά. Λοιπόν, δεν πολυλογώ άλλο, απλά πάμε να δούμε. Ωραία, είμαστε εδώ πέρα στο fort. Για να δούμε. Να το. Oh, there's background. Oh, τι ωραίο που είναι. Και σίγουρα πρέπει να παίξω με ένα season 7 skin. Και έχω το καλύτερο skin γι' αυτό. Να το. Πρέπει να βάλω και το pickaxe του. Νομίζω είναι αυτό. Ή αυτό. Αυτό ήτανε, αλλά αυτό είναι πολύ πιο ωραίο. Βάλω και backpack. Ένα παλιό. Έχει το δικό του. Ναι, πρέπει να το βάλω, Θα βάλω και glider. Βάλω το δικό του. Hey. Yeah. Ωραίο, πάμε άλλο. Θυμάμαι αυτό, μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα βάλω αυτό. Ωραία, έτοιμοι, πάμε. Δες το map. Είναι ακριβώς το ίδιο. Ωραία, σίγουρα θα πέσω safety. Καλύτερη περιοχή safety. Όποιος διαφωνεί απλά δεν έχει άποψη πραγματικά. Θυμάμαι έχει ένα σπιτάκι εδώ πέρα. Το μίσαρα. Nice. Πάλι το μίσαρα. Και έφυγε. Nice. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι είχε ένα σπιτάκι εδώ πάνω, θυμάμαι κάπου. Και είχε μια γουρούνα. Πες μου τι γίνεται ακόμα το glitch. Οπα, πάνω ρε. Μπρο, τα κουμπιά. Δεν ξέρω άμα γίνεται το glitch με τη γουρούνα που απλά πετά στο διάστημα. Νομίζω γίνεται. Νάτος. Και από πίσω μου. Πάει. Heavy. Nice. Εδώ αυτός. Πάει. Ωραία, τώρα έχω λουτάρα πραγματικά. Τώρα δεν μου λείπει τίποτα. Να τι έλειπε τελικά. Όχι, τώρα είναι τέλειο. Τώρα θέλω να δω άμα δουλεύει αυτό με τη γουρούνα. Πες μου ότι έχει και hoverboards. Ή δεν τα είχαν βάλει season 7. Νομίζω δεν τα είχαν βάλει. Έρχομαι πετώντας. Boom. Παίρνω πάλι τη γουρούνα μου και φεύγω απλά. Κι άλλη. Πάει.
Αυτός δεν κουνήθηκε καν εντωμεταξύ. Πάει κι αυτός. Τώρα έχουν μείνει 4 άτομα. Το λέει να κάνω ένα skybase. Ναι. Τώρα θα κάνω ένα skybase τώρα. Οπ. Άτομο. Τελευταίος. Εδώ καλά είναι. Ακόμα είμαι μέσα στο ζώνο, οπότε μια χαρά. Ω, νάτος. Ψάχνει. Νομίζω βλέπει τη σκάλα. Φαίνεται πολύ. Νομίζω φαίνεται πολύ. Δεν έπρεπε να το κάνω εδώ. Όσο είμαι εδώ πάνω θα δείξω τα edit skills μου. Ακόμα δεν με έχει βρει εντωμεταξύ αυτός. Ακόμα ψάχνει. Νομίζω το βλέπει. Πάω σιγά σιγά. Τώρα έχει καλυφθεί λίγο. Από materials είμαι πολύ καλά. Δεν έχω κανένα θέμα. Έχω ακόμα πάρα πολύ. Νάτος. Μέσα στο σπίτι. Ακόμα δεν το έχει παρατηρήσει. Δεν παίζει. Τώρα μετά θα σπάσω αυτό για να μην φαίνεται καθόλου. Και απλά θα συνεχίσω από εδώ. Ωραία, είμαι και στο επόμενο zone τώρα. Αυτός ακόμα ψάχνει, δεν παίζει. Ωραία, έφτασε και στο επόμενο. Αυτός ακόμα δεν το έχει παρατηρήσει. Ακόμα δεν έχει φτάσει στο σημείο που θα κλείσει τελείως. Τώρα κλείνει. Με το σναϊπάρω είναι να πάω κάτω. Το κάνω ένα snipe τώρα. Πάω κάτω. Άμα το χάσω. Οκ, εντάξει. Bro, δεν το κατάλαβε καν. Δεν παίζει. Όντως μπορώ να πω, ήταν πολύ γαμάτο. Το μόνο κακό που έχει είναι το movement. Όλα τα άλλα, τα όπλα, περιοχές, όλα είναι πολύ καλά. Και το μεταξύ 128k παίζει Fortnite OG αυτή τη στιγμή και 66,2k ranked. Και τα άλλα πάντως είναι παρόμοια. Βάζει 130k στο κανονικό, 140k στο zero build και 128k στο OG. Δηλαδή αυτή τη στιγμή παίζουν πάρα πολλά άτομα OG. Μπείτε όλοι πάντως, δείτε το. Όσοι ήσασταν και OG και παίζατε σε αυτή τη season, είναι πολύ ωραίο, πιστέψτε με.